Πέφτω βαθιά, με πλάνα στα νερά. Και εκείνη προς το χέρι μου κι η θάλασσα σπαρτά. Προλευκό, χτυπάει δυνατά. Κάθε παρτικό λέει μάγκα τρέχα μακριά. Πέφτω βαθιά, με πλάνα στα νερά. Και εκείνη προς το χέρι κι η θάλασσα σπαρτάρα. Προλευκό, χτυπάει δυνατά. Κάθε παρτικό λέει μάγκα τρέχα μακριά. Κάθε άρθρο βαθιά, με πλάνο στα νερά. Και εκείνη προς το χέρι κι η θάλασσα σπαρτάρα. Γκλωλευκό, χτυπάει δυνατά. Κάθε αρπακτικό λέει μάγκα, τρέχα μακριά. Πέφτω βαθιά, με πλάνο στα νερά. Και εκείνη προς το χέρι κι η θάλασσα σπαρτάρα. Γκλωλευκό, χτυπάει δυνατά. Κάθε αρπακτικό λέει μάγκα, τρέχα μακριά. Μάγκα, τρέχα μακριά. Καλημέρα παιδιά. Ήρθα για ένα σπινάκι και για ένα heavy spinning. Για κάνα λουτσάκι. Θα ξεκινήσω με μίνο με το light. Είναι ένα καλάμι Vista Conquer 835. Θα δούμε με τα ελαφριά τι θα γίνει. Και αν δούμε και δεν, θα πάμε και στα πιο βαριά. Ξεκινάω με ένα μίνο γύρω στα 27 γραμμαριάκια. Λευκό, κίτρινο, πορτοκαλί. Καλή κινησούλα. Θα δείξει. Έχει συννεφιά. Λογικά πρέπει να είναι και τριαράκι το μποφοράκια, σε 3 πρέπει να είναι τα μποφόρ. Μακάρι να γίνει κάτι. Εδώ βλέπεις τον καιρό. Έχει συννεφιότητα, έριξε χιόνια, δεν το πιστεύω. Αυτά για την ώρα, τα λέμε σε λίγο παιδιά. Τίποτα με το μίνο, το 27 γραμμάρια. Τώρα θα δείξω ένα πενσιλάκι. Να το. Εδώ είναι, να το. Πενσιλάκι. Το χρώμα είναι για τον καιρό αυτό ότι πρέπει. Μακάρι να κάνουμε κάτι. Μακάρι. Δυστυχώς δεν είχαμε κάποιο strike. Δεν είχε κάτι. Θα πάρω μια ανάσα, αφήσω λίγο τη θάλασσα να χαλαρώσει, να ηρεμήσει και θα ρίξω κάποιες βολίτσες ακόμα. Και θα φύγω. Η ώρα είναι 8.30. Είμαι εδώ από τις 7. Δεν έχω πάρει, έχω προσπαθήσει και με μίνο, με ένα καλαμάκι Conquer Vista 240 με casting weight 835. Έριξα κάποια μίνο και sinking και floating, τίποτα, διάφορα χρωματάκια. Μετά δοκίμασα με το Laguna το 2060, το heavy spinning. Δοκίμασα κάποια πλανάκια σχετικά μεγάλα, μήπως και 40 κυρίως, όπως αυτό εδώ, για τον καιρό, έτσι η νεφιά. Αυτό είναι νομίζω τη Jigging Pro είναι αυτό, εδώ να το, τίποτα, δυστυχώς. Θα δείξει. Μια ανάσα, λίγο νεράκι και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Να σας δείξω και λίγο και πως είναι εδώ το μέρος, να δείτε και την Καλαμάτα από ψηλά. Εδώ
Πάμε εδώ. Ούτε με τον παλιούς έγινε κάτι. Έβαλα τώρα ένα μήνο 29 γραμμάρια. Αυτό εδώ. Λογικά με αυτό πιστεύω κάτι να κάνουμε. Έτσι θέλω να πιστεύω. Για τον καιρό είναι ότι πρέπει. Θα δούμε. Μακάρι να γίνει κάτι. Μακάρι. Ένα βαρύ μήνο. Πάει βαθιά. Μακάρι να γίνει κάτι με αυτό. Το ελπίζουμε. Η βολή του είναι έτσι και έτσι. Από βολή. Παλεύεται. Ο καιρός είναι ό,τι πρέπει. Αλλά ακόμα δεν έχω πάρει όχι strike, ούτε χάιδεμα. Θα δείξει. Τίποτα ακόμα. Ρίχνω κοντά στις πλάκες στα βράχια για κανένα λουτσάκι, μήπως και. Αλλά δεν βλέπω να υπάρχει κίνηση, παιδιά, δεν υπάρχει τίποτα προς το παρόν. Μακάρι. Μακάρι, αλλά δεν το βλέπω. Αν δω και δεν, θα ρίξω ακόμα 2-3 δολωματάκια. Αν δω πάλι και δεν, θα το γυρίσω σε πλάνους 40 με χέβι, 20-60. Μήπως είναι κάτι στον πάτο. Μακάρι. Θα δούμε. Μακάρι. Περνάω δίπλα από τα βράχια, ακριβώς δίπλα από τα βράχια. Κοιτάξτε τι ωραία θάλασσα που έχει για ψάρμα, σήμερα είναι ό,τι πρέπει. Έχει 1, 2, 3 αποφοράκια, τα έχει 3 αποφοράκια, τα έχει σίγουρα. Μιλάμε σε λίγο, παιδιά. Αυτά. Το γύρισα σε live shore. Μήπως και είναι κάτι πιο βαθύ, είναι φωνή από τα μέσα που δεν λέει σταμάτα εκεί. Βλέπεις το δόλο μάμα, εμείς βλέπουμε ζωή σε κάθε ρήψη μια ιστορία, κάθε τσίπημα γιορτή. Δεν θέλουμε πολλά, θάλασσα, μοίρα. ευτυχώς ακόμα φύγουμε ένα πλανάκι 40 γραμμάρια ζέμπρα. Εντάξει,
Για το βάθος είναι λίγο μεγάλο το πλανάκι, πιστεύω. Είναι 40 γραμμάρια, αλλά ψάχνω πάτο, γι' αυτό. Βολές πολύ καλές. Θα δείξει. Το καλαμάκι δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Το Ντάιβα το Λαγκούνα είναι το 2060. Ελαφρύ. Με ένα μηχανισμό με 4.000 οκούματο Σέιμαρ. 97 χιλιοστά αναμαγιβελιά. Καλό φαίνεται. Θα αλλάξω πλανάκι σε λίγο. Αν δω και δεν, θα παίξω με κανένα 4-5 πλανάκι ακόμα. Θα ρίξω και κανένα 2 σιλικονίτσες. Πάτο, μην είναι κανένα συνακλειδούλα. Αυτό και θα την κάνω, γιατί δεν βλέπω κίνηση, δυστυχώς. Δεν είναι χόμπι, είναι κάτι πιο βαθύ. Είναι φωνή από τα μέσα που δεν λέει. Σταμάτα εκεί βλέπεις το Βόλο Μαμανής. Βλέπουμε ζωή σε κάθε ρήψη, μια ιστορία. Κάθε τσίπη μια γιορτή. Δεν είναι χόμπι, είναι κάτι πιο βαθύ. Είναι φωνή από τα μέσα που δεν λέει. Σταμάτα εκεί βλέπεις το Βόλο Μαμανής. Βλέπουμε ζωή σε κάθε ρήψη, μια ιστορία. Κάθε τσίπη μια γιορτή. Τίποτα προς το παρόν. Δεν έχει κάτι, δυστυχώς. Αρκετά καλή βολή, γύρω στα 80 μέτρα. Αν έχουμε τίποτα, μιλάμε σε λίγο, παιδιά. Αλλαγή πλάνου. Έβαλα ένα φωσφοριζέ ροζάκι πορτοκαλί από την Jigging Pro. 40 γραμμαριάκια είναι, παιδιά. Και εδώ. Πολύ καλό. Ο καιρός είναι ότι πρέπει γι' αυτό. Μακάρι να κάνει κάτι. Η βολή του είναι πάρα πολύ καλή. 100 μέτρα. Βολή άνετα. Μακάρι να γίνει κάτι. Προς το παρόν ούτε strike. Ούτε χάιδεμα δηλαδή, όχι strike, ούτε χάιδεματάκι. Αλλά θα το παλέψουμε. Θα κάτσω μισή ώρα ακόμα. Όλα κομπλέ. Μιλάμε σε λίγο, αλάνια. Πάμε να δούμε και την Καλαμάτα μία από ψηλά. Και εδώ. Να δείτε και εδώ λίγο. Δείτε. Η πόλη της Καλαμάτας από ψηλά. Λιμνοραχίωνας. Η θάλασσα λέει αλήθειες που δεν αντέχει όποιος είμαι ευχές. Κι εγώ έχω μάθει να μένω όρθιος χωρίς σκιά. Δεν θέλω followers, δεν ψάχνω γιορτές. Θέλω να ρίχνω και να νιώθω πως πάζουν οι ατοχές. Θέλω το βλέμμα καθαρό σαν τις παλιές μου πληγές. Κι αν δεν το νιώθεις αυτό, δεν είσαι για αυτές τις παραλιακή είναι αυτή. Κι αυτό αρκεί, δεν βλέπω κανένα, μόνο το νερό. Βλέπετε πως επεκτείνεται. Η λιμνογραφίωνας είναι όλος αυτός. Φτάνει μέχρι κάτω.
όμορφο μέρος. Θα δούμε τώρα μήπως έχει και κάτι, αν και δεν βλέπω κάτι, ελπίζουμε κάτι να έχει. Μακάρι να έχει κάτι. Αυτά τα ολίγα, μιλάμε σε λίγο παιδιά.